τον ερασιτέχνη. Γιατί υπάρχει πρόβλημα στον ΠΑΟΚ, έτσι, τα στρατόπεδα του Μιστακίδη και της ΠΑΕ. Προχθές το Σάββατο ο Μιστακίδης πήγε στο Παλατάκι. Λοιπόν, και τον υποδέχτηκε χωρίς να ξέρει η ΚΑΕ εκεί πέρα τίποτα. Η ΚΑΕ δεν ήξερε κάτι. Ευθυδιαστικά. Ναι. Και τον υποδέχτηκε ο Πατρίδας, ο φίλος του Μιστακίδη. Ποιος? Ένας Πατρίδας, φίλος του Μιστακίδη. Στο μικρό. Τώρα κι εσύ. Ένας Πατρίδας στο μικρό. Τώρα... Του ερασιτέχνη είναι κι αυτός, τέλος πάντων. Πατρίδας. Ναι. Μάλιστα. Είναι μέσα στον ερασιτέχνη κι αυτός. Λοιπόν, και κάπου στο βίντεο, μην γελάς βρε παλιωμαλάκα, και κάπου στο βίντεο φάνηκε και ο Μπεκιάρης, ο άνεργος, και αυτός του ερασιτέχνη. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ότι πριν κάνα 2 μέρες, 3, το μνημόνιο που ετοίμασε η Επιτροπή. Μενιό, πήγαινε έξω. Λοιπόν, ο Στέλιος ο Μανόλας είπε το χαρακτηρισμό ότι όντως είναι βαριά της ΑΕΚ η φανέλα, γιατί με το δικό του σκεπτικό το παιδί, και καλά είπε, εκείνη η ΑΕΚ που υπηρέτησε αυτός και όλοι οι υπόλοιποι να πούμε, ήταν η βαριά φανέλα, η πιο βαριά φανέλα. Έκανε όμως επειδή το λέω δημόσια τώρα και ακούει λαός, έκανε μια διορθωτική κίνηση, όχι διορθωτική μόνο, και προσθετική αν θέλεις, και είπε και του ΠΑΟΚ η φανέλα είναι πολύ βαριά. Δεν τα είπε δημόσια στον αέρα, τα είπε στον κουμπάρο. Τα είπε σήμερα στον κουμπάρο του. Τι λες τώρα? Άσε με να ολοκληρώσω. Στον κουμπάρο του και φίλο μου Λευτέρη Ήμελο, τον γνωστό Ντάφη στην Άξο, που είναι κουμπάρι, και τον είπε. Ρώτα το Στέλιο το Μανολά, ρώτησε τον. Ρώτησε τον ρε μυρωδιά. Ρώτησε τον. Εμένα με πήρε σήμερα ο Ντάβι τηλέφωνο και μου λέει, με είπε ο Στέλιος ότι έκανε, εννοεί και τον ΠΑΟΚ, γιατί είναι προσφυγικό σωματείο που εκφράζει αυτά και αυτά, να μην στα πω ένα τέταρτο μιλάγαμε, εννοώ και τον ΠΑΟΚ, λέει. Λέω, τα είπε δημόσια, τα είπε σε μένα και μου λέει, εγώ λέει να τα μεταφέρω.